Λοιπόν, τώρα νομίζω ακούγουμε. Ναι, τόσο δεν ακουγόμουν. Φίλες και φίλοι του Νολ, της ηθετοσφαίρησης, καλημέρα σας. Είστε ζωντανημένοι στο κανάλι του Νολ TV στο YouTube. Βρισκόμαστε στη Βουλιαγμένη. Αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη ο δεύτερος ημιτελικός μεταξύ ΠΑΟΚ και Παναθηναϊκού. Και σκοράρει Παναθηναϊκός με το νούμερο 10. Το σκορ είναι 4-5. Στην επίθεση είναι ο ΠΑΟΚ με το νούμερο 14, η μπάλα ο Τσιούμας. Η μπάλα στο 12, ο Τσιούμας σουτάρει, αποκλείει τον φυλακάς ο Παναθηναϊκού. Ο Λασκαρίδης δίνει στον Λασκαρίδης για τον ΠΑΟΚ, δίνει στο 15. Και αυτός μέσα του στον Τσιούμα, το 14. Τσιούμας. Πάει να κρεμάσει τον φύλακα, στο δοκάρι χτυπάει μπάλα. Έχουμε ακόμα 1 και 0-6 για το ημίχρονο. Παναθηναϊκός στην επίθεση, το 8 δίνει στο Βούλιαγμα, εδώ είναι διαιτητές. Ο ΠΑΟΚ στην επίθεση με το νούμερο 2. Το νούμερο 2 του ΠΑΟΚ. Το σκοράρει ο ΠΑΟΚ. Ισοφαρίζει τον αγώνα. 24 δευτερόλεπτα πριν το ημίχρονο. Το σκορ είναι σώπολο 5-5. Ο Παναθηναϊκός με το νούμερο 8 κατεβάζει μπάλα εδώ από τα δεξιά σου, οπότε είστε ο Παναθηναϊκός. Το 11 έχει την μπάλα για τον Παναθηναϊκό. Είναι στο 8, σουτάρει, αποκρούει σε κόρνερ. Ακόμα 2 δευτερόλεπτα και 8 δέκατα για να τελειώσει και η δεύτερη περίοδος. Σουτάρει και αποκρούει. Έχουμε μήχρονο στην Βουλιαγμένη. Με τις δύο ομάδες θα είναι στα 5 γκολ η κάθε μία. Πάμε λίγο να δούμε σε γρήγορα τους χορηγούς και θα επανέλθουμε να σας περιγράψουμε τον αγώνα.
Φίλες και φίλοι της Υδατοσφαίρης, είστε συντονισμένοι στο κανάλι του NOL TV. Παρακολουθείτε τον δεύτερο ημιτελικό ανάμεσα στον ΠΑΟΚ και τον Παναθηναϊκό. Νωρίτερα αγωνίστηκε η Βουλιαγμένη με το Περιστέρι, η οποία κέρδισε 12-7 το Περιστέρι. Άρα το πρώτο ζευγάρι του τελικού το έχουμε, είναι η Βουλιαγμένη, και περιμένουμε να δούμε το δεύτερο ζευγάρι, την ομάδα που θα πάει στο μεγάλο τελικό στις 6 το απόγευμα, εδώ στο κολυβητήριο της Βουλιαγμένης, σήμερα Κυριακή 31 Μαρτίου 2024. Μια ηλιόλουστη, έχει λίγα Κυριακή, έχει την αφρικανική σκόνη. 8 ομάδες πέρασαν στην τελική φάση, χωρίστηκαν σε 2 ομίλους. Πάμε να δούμε λίγο τις 2 ομάδες των ομίλων. Η Βουλιαγμένη, ο ΠΑΟΚ, η ΝΕΠ Πατρών και ο Νοχανίων στον ένα όμιλο. Στον άλλο ήταν ο Παναθηναϊκός, το Περιστέρι, ο Πανιόνιος και η Λάρισα, ο ναυτικός όμως Λάρισσας. Αυτή τη στιγμή το πρωί παίχτηκαν στις 9 η ώρα, έγινε αγώνας μεταξύ Βουλιαγμένη και Περιστερίου και σε 12-7 το Περιστέρι. Και τώρα αυτή τη στιγμή εξελίσσεται ο δεύτερος ημιτελικός μεταξύ ΠΑΟΚ και Παναθηναϊκού. Το σκόρ είναι στο προ 5-5, έχουμε ημίχρονο. Αργότερα στις 12 η ώρα είναι αγώνας μεταξύ Ναυταθλητικής Ένωσης Πατρών και Πανιωνίου για τη θέση 5-6, και στις 1.30 το μεσημέρι, στη 1:30, ο ναυτικός όμως Χανίων θα αντιμετωπίσει τον ναυτικό όμιλο Λάρισσας για τη θέση 7-8. Οι επόμενοι 2 αγώνες και οι 2 αγώνες θα μεταδοθούν από το NOL TV. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μας, πατήστε εγγραφή, καμπανάκι ειδοποίηση να λαμβάνετε όποτε έχουμε μετάδοση αγώνα. Όπως αυτός που ήταν έκτακτος σήμερα, το έχουμε ετοιμάσει το βράδυ και μόλις ήρθαμε βγήκαμε σε ζωντανή μετάδοση. Να δούμε λίγο τις βαθμολογίες των ομίλων, πως πριν φτάσουμε σε αυτή τη φάση. Στον πρώτο όμιλο, η Βουλιαγμένη σχέδισε 9 βαθμούς. Είχαμε και 2 ομάδες στον ΠΑΟΚ και την ΕΝΟ Πετρών με 4 βαθμούς και 0 το Χανιά. Στον άλλο όμιλο, ο Παναθηναϊκός πρώτος με 9 βαθμούς, το Περιστέρι δεύτερο 6, ο Πανιόνιος τρίτος με 3 και ο ναυτικός όμως με 0. Πάμε να δούμε τον αγώνα όμως τώρα και θα δούμε μετά. Ο ΠΑΟΚ έχει την μπάλα με το Λασκαρίδη. Δίνει στον Τσιούμα. Αυτός περνάει σε άτου στον. Μάξιμος. Καλά είσαι. Παναθηναϊκός στην πάνω με 15, περνάει στον κοντά στο 10, κερδίζει αποβολή ο Παναθηναϊκός που έχει παραπάνω σε αυτήν την επίθεση. Την αποβολή την έκανε ο Τσιούμας. Ο Παναθηναϊκός στην επίθεση. Το 7 του Παναθηναϊκού έχει την μπάλα, δίνει στο 6. Κοιτάρει και out την μπάλα, στα μπλοκ και out. Ο Τσιούμας που επανέλθε στην πισίνα, δίνει στον ο Λασκαρίδης έχει την μπάλα. Λασκαρίδης δίνει στο 12. Αλλαγή κατοχής για τον Παναθηναϊκό η μπάλα. Ο κύριος Κρεβαρίδης και ο κύριος Παντελής είναι οι διαιτητές. Κάνει την μπάλα για τον Παναθηναϊκό. Όχι. Πατσίκας. Χάθηκε επίθεση για τον ΠΑΟΚ. Ο Παναθηναϊκός με το νούμερο 3. Ο Νικολαίδης του Παναθηναϊκού. Περνάει δεξιά στο 14. Σουτάρει και απέξε τα δίχτυα η μπάλα. Out. Ο Σαλέχ την μπάλα για τον ΠΑΟΚ.
Δίδυρα στον Πασματζή. Λασκαρίδης. Ο Λασκαρίδης ξανά την μπάλα. Σουτάρει, αποκρούεται με το φύλακα στο δοκάρι και ξανά άλλα 20 δευτερόλεπτα για τον ΠΑΟΚ. Ανανέωση επίθεσης. Λασκαρίδης. Σουτάρει, στα μπλοκ μπάλα. Το 15 και το Παναθηναϊκό καθεβάζει μπάλα. Το 10 του Παναθηναϊκού σε ένα γυριστά ευθεία σου, στο δεκάρι μπάλα. Ο Γεδέων με τον ματοφύλακας του ΠΑΟΚ, με τον νούμερο 1. Είναι στο Λασκαρίδη. Το 9 του ΠΑΟΚ είναι στο 12 του Σαλέχ. Σαλέχ στο 5, σουτάρει και πολύ ωραίο γκολ από το 5 του ΠΑΟΚ. Πολύ ωραίο γκολ πραγματικά. Ο ΠΑΟΚ περνάει μπροστά. 6-5 το σκορ. Στους 14 βαθμούς εξωτερική δημοκρασία αυτή τη στιγμή. Λάθος αυτό. Συγγνώμη οι παίχτες. Είναι για μετά αυτοί οι παίχτες. Συγγνώμη τους παίχτες. Έχουμε αλλαγή για τον ΠΑΟΚ. Είναι και οι γυναίκες του ΠΑΟΚ εδώ στην Κερκίδα. Είχαν αγώνα σήμερα εδώ στην Αθήνα. Θα ενισχύσουν την ομάδα τους. Κατάμεσα το κολλήτο της βουλιαγμένης. Κόκκινη κάρτα έφαγε ο παίκτης του ΠΑΟΚ, ο Πετρίδης, το νούμερο 2. Εκτός δεν έπαιζε αυτό. Συγγνώμη, ο Έφορος του ΠΑΟΚ έφαγε την κόκκινη κάρτα. Πολύ ωραίο αυτό το Λασκαρίδη και βάζει τον ΠΑΟΚ 2 γκολ μπροστά. 7-5 το σκορ. Είμαστε 3 και 13 πριν τη λήξη της τρίτης περίοδου. Διαφορά 2 τερμάτων πήρε ο ΠΑΟΚ από τον Παναθηναϊκό. Έχουμε ακόμα 3 και 13 για να τελειώσει η τρίτη περίοδος. Ο Παναθηναϊκός στην μπάλα τώρα. Έχει ο Νικολαίδης, το νούμερο 3. Ο κριτικός του ΠΑΟΚ. Είναι στο 8. Αυτός με τη σειρά του. Το 8 δίπλα στο Νικολαίδη. Παναθηναϊκός στο νούμερο 8. Αποκρούει ο Γεδέων σε κόρνερ. Η μπάλα από σπόντα έρχεται πάνω του και δεν πέρασε τη γραμμή. Βγήκε κόρνερ. Νικολαίδης, θύμιος 8. 8 δίπλα του στο
10. Δεν είναι το 10. Σουτάρει στο δοκάρι μπάλα. Δεν μπαίνει γκολ για τον Παναθηναϊκό. Το 15 του ΠΑΟΚ δίνει στο 5. Σας περνάει offside δώσαν οι διαιτητές. Ο Παναθηναϊκός έχει την μπάλα. Ο Νικολάδης δίνει στο 8 που έχει αλλάξει θέση, θα αποδώσει στο 4 το 8. Εκεί ο Φινταρτός του Παναθηναϊκού, το 10. Το 5 του ΠΑΟΚ. Κερδίζει φάουλ. Δίπλα του στο 10. Εκεί η μπάλα ανάμεσα σε πολλά κορμιά του Παναθηναϊκού χάθηκε τον ΠΑΟΚ. Το 10 είναι ο Νικολάη Ζήμνος στο 15. Σουτάρει και γκολ για τον Παναθηναϊκό στο δεξί γάμα του Γεδεών. Μετά από ώρα ο Παναθηναϊκός βάζει ένα τέρμα σε αυτήν την περίοδο. 7-6. Ένα ντέρμπι εξελίσσεται εδώ στην Βουλιαγμένη, στο κολυβητήριο του ναυτικού ομίλου Βουλιαγμένη, στο Λεμό. Ο δεύτερος συμμετελικός ανάμεσα στο Παναθηναϊκό και τον ΠΑΟΚ, και τον ΠΑΟΚ και τον Παναθηναϊκό. Ο ΠΑΟΚ μπροστά είναι ένα γκολ, 1,1 και 0,7 για την λήξη της τρίτης περίοδου. Το 12 Σαλέχ του ΠΑΟΚ είναι στο Λασκαρίδη, Λασκαρίδης Σαλέχ. Λασκαρίδης. Τσούμας σουτάρει πάνω στον τερματοφύλακα του Παναθηναϊκού. Ο Παναθηναϊκός στην επίθεση με το νούμερο 12, 11 συγγνώμη. Είναι εκεί στα εξτρέμ. Σουτάρει, σαν μπλοκ εύκολο μπάλα. Αποκρούει, σταματά σαν μπλοκ μπάλα. Λασκαρίδης. Λασκαρίδης για τον ΠΑΟΚ. Σουτάρει και αποκρούει ο τερματοφύλακας. Τελειώνει και η τρίτη περίοδος. Τον ΠΑΟΚ να βρίσκεται μπροστά ένα γκολ από τον Παναθηναϊκό. Από το 5-5 της δεύτερης περίοδου πήγαμε στο 7-6. 2-1 σκορ περίοδου. Στο γρήγορο τους χορηγούς και επανερχόμαστε. Να δούμε αυτό που αφήσαμε στη μέση προηγουμένως. Στην πρώτη αγωνιστική τα αποτελέσματα από την Παρασκευή μέχρι το Σάββατο. Το Παρασκευή είχαμε ο ΠΑΟΚ 16-9 κέρδισε τα Χανιά, η Βουλιαγμένη 18-8 την Πάτρα το βράδυ της Παρασκευής. Στην δεύτερη αγωνιστική το Σάββατο το πρωί είχαμε τον ΠΑΟΚ που ήρθε σώπρος με την Αυτοαθλητική Ένωση Πατρών 16-16 και η Βουλιαγμένη κέρδισε 21-11 τα Χανιά. Αργότερα το απόγευμα η Βουλιαγμένη κέρδισε τον ΠΑΟΚ 12-10 και τα Χανιά χάσαν από την Πάτρα 13-16. Να δούμε και τον δεύτερο όμιλο που έγινε στη Νέα Σμύρνη. Την Παρασκευή ο Παναθηναϊκός κέρδισε τον Πανιόνιο 14-9.
το Περιστέρι 17-10 τον Ναυτικόμιλο Λάρισσας. Το Σάββατο το πρωί ο Παναθηναϊκός κέρδισε την Λάρισα 28 και το Περιστέρι 13-6 στον Πανιόνιο. Το απόγευμα στις 5.30 ώρα το Περιστέρι έχασε τον Παναθηναϊκό σε ένα ντέρμπι πραγματικά στο τελευταίο λεπτό 10-11. Και ο Πανιόνιος επίσης ένα ντέρμπι στην Νέα Σμήνη στις 7 η ώρα το απόγευμα κέρδισε την Λάρισα 9-7 που είχε φτάσει πολύ κοντά στον γκολ, όμως δεν κατάφερε να πάρει την νίκη. Έτσι λοιπόν έχουμε αυτό τον αγώνα που εξελίσσεται. Ο ημιτελικός ο πρώτος έγινε 9 η ώρα το πρωί μεταξύ Βουλιαγμένης και Περιστέριου, κέρδισε το Περιστέρι 12-7 και τώρα εξελίσσεται ο αγώνας μεταξύ ΠΑΟΚ και Παναθηναϊκού. Το σκορ είναι 7-6 μπροστά ο ΠΑΟΚ. Αργότερα στις 12 η ώρα ο Ναυτιλιακός Πατρών με τον Πανιόνιο θα αγωνιστούν για τη θέση 5-6 και ο αγώνας αυτός θα μεταδοθεί από το NOL TV και στις 1:30 τα Χανιά θα αντιμετωπίσουν τον Ναυτικόμιλο Λάρισσας και αυτό ζωντανά από το NOL. Πατήστε εγγραφή στο κανάλι μας για να βλέπετε όλους τους αγώνες, να μην χάνετε τίποτα. Μεταδίδουμε τώρα τους υπόλοιπους αγώνες. Είμαστε έτοιμοι για να δούμε την τέταρτη περίοδο. Την μπάλα κέρδισε ο ΠΑΟΚ. Ο Σαλέχ κερδίζει φάουλ. Έχασε την μπάλα ο ΠΑΟΚ από την επίθεση. Παναθηναϊκός, το 11 του Παναθηναϊκού δίνει στο 14. Σουτάρει, αποκρούει ο Γεδεών. Πολύ ωραία απόκοση. Δεν αφήνει τον Παναθηναϊκό να σκοράρει και την μπάλα παίρνει ο Σαλέχ. Σαλέχ. Σαλέχ σουτάρει, out την μπάλα. Το 3 ο Νικολαίδης του Παναθηναϊκού έχει την μπάλα. Περνά στο 10. Χάνει και την μπάλα ο Φενταριστός. Του βλύσε τα βέβαια χέρια. Ακόμη μια χαμένη περίπτωση για τον Παναθηναϊκό. Λασκαρίδης. Είναι στο 5. Αποκρούει εκεί πέρα. Λασκαρίδης. Χάνει την μπάλα. Όχι φάουλ, κερδίζει φάουλ. Λοιπόν στο 15. 6 από τα 6 μέτρα φάουλ. Σουτάρει, δοκάρι αποκρούει ο τερματοφύλακας του Παναθηναϊκού σε κόρνερ. Σαλέχ δίνει πλάτη στο Λασκαρίδη. Έχασε μπάλα εκεί. Άμυνα χωρίς φάουλ σύμφωνα με τους διαιτητές. Ο Παναθηναϊκός έχει την μπάλα. Δίνει στο Νικολαίδη του Παναθηναϊκού. Τα ονόματα δεν έχουν τη θέση των ομάδων. Συγγνώμη αν κάνω λάθος. Είδαμε τελευταία στιγμή στο κολυβητήριο εδώ τη Βουλιαγμένης. Δεν μπορούμε να πάρουμε τις θέσεις των ομάδων. Οπότε περιγράφουμε ό,τι ξέρουμε. Το 14 του Παναθηναϊκού έχει την μπάλα, δίνει στο 8, πρέπει να γλύσει την μπάλια, τα χέρια πάνε, κρεμάζει τον Μασφυλάκα, ο αποκρίνομος των Γεδεών του ΠΑΟΚ. Της βρίσκεται το Σαλέχ. Αποβολή στο 14 του Παναθηναϊκού, με παίκτη παραπάνω ο ΠΑΟΚ σε αυτήν την επίθεση. Λασκαρίδης βρίσκεται και εκεί στο 5 Λασκαρίδης. Αριστερά, σουτάρει και σκοράρει. 8-6.
Νικολαίδης στην σέντρα την μπάλα για τον Παναθηναϊκό, παίζει, κατεβάζει την μπάλα. Είδα στο 8. Την μπάλα έχει το 11, δίνει να παίξει στο 12. Στο 10 του Φωτασίου βούλευμα για τον ΠΑΟΚ, πολύ καλή άμυνα από τον... Ο παίκτης του 2 μάλλον θα τιμωρηθεί τώρα, έκανε κάποια χειρονία. Θα πάρει κάτι την θα δώσει. Όντως, ναι. Με αντικατάσταση και την κάρτα. Ο Κεχαλάρης του ΠΑΟΚ έκανε μια χειρονομία στον παίκτη του Παναθηναϊκού και ο διαιτητής τον απέβαλε. Την είδε για την κίνηση που έκανε, μόλις κέρδισε την άμυνα και πήρε την αποβολή. Αψυχολότη κίνηση από έναν παίκτη. Πολύ σημαντικό για τον ΠΑΟΚ. Να δούμε αν θα είναι μοιραία αυτή η αλλαγή. Με τους διαιτητές της αναμέτρησης. Λοιπόν, ο κ. Καλοχωρίτης Μιχάλης είναι παρατηρητής αγώνα. Πρώτος διαιτητής ο κ. Κραβαρίτης Γιώργος και δεύτερος διαιτητής ο κ. Παντελής Αιγαίας. Έχουμε και τερματοφύλακες τερμάτων σήμερα στους ημιτελικούς. Ο Τιτόπουλος ο Σταύρος είναι ο πρώτος διαιτητής και ο δεύτερος διαιτητής ο κ. Τερμάτων είναι ο Καμπούρης Κυριάκος. Και στην γραμματεία έχουμε την κυρία Ρίνα Γεωργία, την Διαμαντή την Αθανασία και τη Στεφανάκη την Εκατερίνη. Ο Αριστίδης Παπαθανασίου είναι πίσω από τις μεταδόσεις του NOL TV, από την κάμερα, τη σκηνοθεσία, τα γραφικά, ό,τι βλέπετε εδώ στις οθόνες του NOL TV, εδώ και 1,5 χρόνο. Παναθηναϊκός στην μπάλα, το 14, δίνει το 7 έχει την μπάλα για τον Παναθηναϊκό τώρα, 14. Παίχτη παραπάνω παίζει ο Παναθηναϊκός αυτή την επίθεση λόγω αποβλής του Καπράγκου. Κάντε αυτή η επίθεση, όχι ξανά ο Παναθηναϊκός στην επίθεση, το 10, Καβανολέων. Τώρα το γνώρισα, Καβανολέων του Παναθηναϊκού, σούταρε. Μπήκε ο Καρατζάς το 4, ο Σπιδολέων στη θέση του Καπράγκου. Από πού είστε, Πάτρα, θα μου δώσεις σύνδεση για το μετά. Θα το φωτογραφίσω. Θα το φωτογραφίσω να έχεις σύνδεση ή όχι. Θα είσαι πρώτος, καλά το να με έρθεις στο ξενοδοχείο σας. Αλλά μπορεί να μεγαλώσουμε σε ένα καλύτερο ζάλο να φύγουμε να πάμε στο κλίμα. Δεν μπορεί να παίζουν δύο μάτια. Ο Σαλέχ την μπάλα για τον ΠΑΟΚ, είναι στο 15. Σουτάρει και σκοράρει. Πολύ ωραίο γκολ από το 15 του ΠΑΟΚ. Πέντε φορά 3 τερμάτων ο ΠΑΟΚ από τον Παναθηναϊκό σε ένα κρίσιμο σημείο του παιχνιδιού, 4 λεπτά πριν το τέλος του αγώνα. 9-6 το σκορ, ο ΠΑΟΚ μπροστά 3 γκολ. Μια διαφορά ασφαλείας θα λέγαμε, αν και είναι πολύ συγχρόνος ακόμα για να δούμε αν θα είναι το νικητής ο ΠΑΟΚ. Ο Νικολαίδης ο Παναθηναϊκό έχει την μπάλα. Νικολαίδης είναι δίπλα του στο 10.
Σαλέχ την μπάλα. Περνάει και βρίσκει. Προσπαθεί να κερδίσει κάποιο 5 υποβολή, δεν κερδίζει κάτι το 5 του ΠΑΟΚ. Και αυτό για το Παναθηναϊκό. Θα τη βάζει μπάλα. Το 8 του Παναθηναϊκού πάει να περάσει στο Καδανολέων. Κερδίζει το υποβολή του Καδανολέων. Ο Τσούμας από αποβολή. Και είμαστε τώρα από κρύο τον αγώνα του ΠΑΟΚ. Σε βερμπά ξανά. Κάνει επίθεση για τον Παναθηναϊκό. Ο ΠΑΟΚ βγήκε και νικητής αυτή την επίθεση του Παναθηναϊκού. Παρότι με έπρεπε έχει παραπάνω, δεν κατάφερε να βάλει γκολ. Και έτσι τώρα κατεβαίνει ο Καρατζάς. Ο Σπίθας. Καρατζάς στην μπάλα. Παίζει και με τον χρόνο τώρα λίγο ΠΑΟΚ, λογικό είναι, αφού έχει διαφορά 3 τερμάτων στον αγώνα. Ο Σαλέχ έξω 6 μέτρα, κερδίζει φάουλ. 7 δευτερόλεπτα για τον Παναθηναϊκό, για τον ΠΑΟΚ την αναλογική επίθεση. Αποκρούεται με το φύλακας, άλλα 20 δευτερόλεπτα. Ανανεώνει η επίθεση. Κερδίζει φάουλ το 6 του ΠΑΟΚ, όχι το 5 του ΠΑΟΚ. 15 δευτερόλεπτα. Πολύ ωραία. Μαρκάρουν οι παίκτες του Παναθηναϊκού τον Σαλέχ χωρίς κάποιο φάουλ. Το 12, το 15 συγγνώμη του Παναθηναϊκού παράλληλα στον Καδανολέων. Βούλεγμα. Δεν μπορούσε ο Καδανολέων με 3 παίκτες του ΠΑΟΚ δίπλα του να κάνει κάτι. Ο ΠΑΟΚ είναι αγκαλιά με την πρόκριση στην τελική φάση, στον τελικό μεγάλο τελικό στις 6 ώρα. Έχει 3 γκολ διαφορά από τον Παναθηναϊκό και ο χρόνος είναι και 36 ακόμα για να τελειώσει ο αγώνας. Λίγος ο χρόνος για τον Παναθηναϊκό να τρέψει το παιχνίδι. Κάνει την επίθεση αυτή. Ακόμα πιο κοντά ο ΠΑΟΚ στο μεγάλο τελικό. Ο Καρατζάς στην μπάλα δίνει στον Λασκαρίδη. 1 και 0-9. Να τον θα δώσει ο διαιτητής. Και οι δύο παίκτες έξω. Και ο Σαλέχ και το 8 του Παναθηναϊκού. Από 2 υποβολές. Λασκαρίδη στην μπάλα. Κερδίζει το φάουλ. Για ακόμα 9 δευτερόλεπτα για τον ΠΑΟΚ και ο του παίκτης έτσι. Νομίζω έχει κρυθεί ο ημιτελικός. Θα τολμήσω να πω. Ο ΠΑΟΚ θα περάσει. Θα είναι το δεύτερο ζευγάρι του τελικού με τη βουλιαγμένη. Έχει ακόμα 51 δευτερόλεπτα. Οι παίκτες αυτοί των νέων ανδρών του ΠΑΟΚ που πριν 2 χρόνια πήραν το εφήβον στη Θεσσαλονίκη και πέρσι. Και 2 χρόνια συνεχόμενες έχετε πάρει το πρωτάθλημα εφήβων. Αγωνίζεται τώρα κόντρα στον Παναθηναϊκό και θα περάσουν λογικά κόντρα στη βουλιαγμένη.
Παναθηναϊκός στην επίδεση. Ακόμα 45 δευτερόλεπτα για να τελειώσει ο αγώνας. Το 8 του Παναθηναϊκού. Ο Νικολαίδη 3 σουτάρει. Στα μπλοκ η μπάλα. Το 15 δίνει στον Σαλέχ. Μόνος ο Σαλέχ απέναντι με το τέρμα του Παναθηναϊκού. Τέτα-τέτ. Σουτάρει εύκολα ο Σαλέχ. Κάνει 10 τα τέρματα για τον ΠΑΟΚ. Στα 26 ακόμα για να τελειώσει ο αγώνας. Και η διαφορά 4 τερμάτων ο ΠΑΟΚ. Είναι ο νικητής της αναμέτρησης. Το 9 το Παναθηναϊκού έχει την μπάλα. Είναι στο 7. Στάρι, αποκρούγεται, δεν αφήνει τίποτα να περάσει. Έχει να σκοράρει. Όλη το παιδί ο Παναθηναϊκός δεν σκοράρε. Έχουμε σκορ, τελείωσε ο αγώνας. Εδώ είναι βουλιαγμένοι με τις ομάδες να είναι 16 ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός. Μεγάλος νικητής ο ΠΑΟΚ σε αυτή την αναμέτρηση. Θα περάσει στο τελικό να αντιμετωπίσει την βουλιαγμένη. Ήταν ο δεύτερος ημιτελικός ανάμεσα στον ΠΑΟΚ και τον Παναθηναϊκό. Ο πρώτος νωρίτερα ανάμεσα στη βουλιαγμένη και το Περιστέρι ήταν νικηφόρο για τη βουλιαγμένη με 12-17. Εδώ βλέπετε τις ομάδες που φτάσαν στην τελική φάση του πρωταθλήματος νέων ανδρών. Η βουλιαγμένη, ο ΠΑΟΚ, ο Ναυτοδικένης Πατρών και το Ναυτικός Όμιλος Χανίων στον πρώτο όμιλο. Στο δεύτερο όμιλο Παναθηναϊκός, το Περιστέρι, ο Πανιόνιος και ο Ναυτικός Όμιλος Λάρισσας. Από την Παρασκευή παίζουν τα παιδιά αγώνες, Παρασκευή απόγευμα. Και μετά τους αγώνες που έγιναν στο κολυμπητήριο της Νέας Μης, στον Άλφα Όμιλο εδώ στη βουλιαγμένη. Και είχε 3 νίκες η βουλιαγμένη στα 3 παιχνίδια. Να δούμε τους αγώνες όπως εξελίχθηκαν από την Παρασκευή μέχρι το Σάββατο. Και είχαμε τη βαθμολογία του πρώτου ομίλου. Ο ΠΑΟΚ Μετσόπολος με την Ναυτοδικένης Πατρών καλύτερη επίθεση. Ο ΠΑΟΚ πέρασε δεύτερη θέση με ισοβαθμία με 4 βαθμούς και με 10 των Χανίων. Ενώ στην η αγωνιστική του Β' ομίλου στη Νέα Σμύρνη που έγιναν οι αγώνες, ο Παναθηναϊκός βρέθηκε πρώτος στην δεύτερο όμιλο με 9 βαθμούς, δεύτερο Περιστέρι με 6, ο Πανιόνιος με 3 και η Λάρισα με 0 βαθμούς. Οι αγώνες σήμερα ήταν στις 9 η ώρα το πρωί, ο Ναυτικός Όμιλος Βουλιαγμένης με το Περιστέρι 12-17. Τώρα αυτή τη στιγμή ο αγώνας που αποτέλεσε μόλις τώρα από τις 10.30 που άρχισε, ο ΠΑΟΚ με τον Παναθηναϊκό 16. Στις 12 ώρα θα γίνει ο αγώνας μεταξύ Ναυτοδικένης Πατρών και Πανιονιού και αυτό ζωντανά από τον All TV. Και στις 1:30 ο Ναυτικός Όμιλος Χανίων με τον Ναυτικό Όμιλο Λάρισσας ζωντανά από τον All TV. Πατήστε εγγραφή στο κανάλι μας, στο YouTube και καμπανάκι να βάλετε το πίσω όποτε έχουμε μετάδοση αγώνα. Αργότερα στις 4:30 ο μικρός τελικός και στις 6 ο μεγάλος τελικός. Κάπου εδώ να ολοκληρώσουμε τη ροή αυτήν εδώ από την βουλιαγμένη. Μην τους δεσμεύσετε σε λίγο θα ξεκινήσει η επόμενη ροή, το αγώνα μεταξύ της Πάτρας και του Πανιωνίου. Από τον Αρισίδη Παπαθανασίου που ήταν στην κάμερα, στην περιγραφή, στην σκηνοθεσία, στα γραφικά που έχετε δει εδώ στις οθόνες σας. Να έχετε μια καλή ημέρα, μια πολύ ζεστή μέρα εδώ φαίνεται να είναι η σημερινή εδώ στην Αθήνα. Τα λέμε σε λίγο από την άλλη ροή. Γεια σας από εδώ.